είμαστε απλή υπόθεση εδώ στα Οικόπολης, όπως καταλάβατε. Εδώ θα πρέπει να θυμίσω και πάλι ότι τα βραβεία, όλα τα βραβεία, απονέμονται σε ανθρώπους που προσπαθούν να κάνουν τις πόλεις μας πιο ανθρώπινες, πιο βιώσιμες. Μάλλον, ας μου επιτραπεί η έκφραση, προσπαθούν να κάνουν τις πόλεις μας πιο μαγικές. πρόσωπο για το εξαιρετικό αποτύπωμα που έχει αφήσει σε αυτή τη ζωή είναι ο Ντίνος Ματικός. Είναι όπως αφήνεις το σπόρο στην οικογένεια και λες να βγάλουμε και το όνομα για να ξαναυπάρχει. Και το Πεύκο το ίδιο θέλει. Και το Κυπαρίσι το ίδιο θέλει. Να βγει το Πεύκο το άλλο στη θέση του. Όλα έχουν μια αλυσίδα. Και αυτή η αλυσίδα λέγεται περιβάλλον.